Έχεις αναρωτηθεί ποτέ κοιτάζοντας τα αστέρια πώς γίνεται να μοιάζουν όλα σαν να είναι κομμάτια από τον ίδιο πίνακα? Μοιάζουν να είναι τοποθετημένα ακριβώς, με τόση προσοχή συνδυασμένα μεταξύ τους, σαν κάποιος να γνώριζε τον τρόπο να τα ζωγραφίσει. Στην Unico ακριβώς αυτός είναι ο στόχος μας. Βλέπουμε το σύνολο, ακούμε τη φωνή σου, κρατάμε την εικόνα σου, αγγίζουμε μέσα σου. Σχεδιάζουμε για εσένα, εμπνευσμένοι από εσένα, αφού έτσι νιώθεις ζωντανός. Έτσι είσαι αληθινός, γιατί είσαι μοναδικός.